Λοιπόν, ιστορία με Ανδρούτσο και βαλίτσα. Στην Ήβε ήταν τότε που ήταν το Μουντιάλ το χειμώνα και πάμε στην Ισπανία, πάμε για προετοιμασία. Και είμαστε στο αεροδρόμιο. Μας δίνει ο Ολυμπιακός ίδιες τσάντες, ρε παιδί μου, αυτές κάποιες αντίντες τσάντες. Εγώ γενικά ξεχνάω πράγματα και αυτά. Προσπαθώ να είμαι συγκεντρωμένος, αλλά ξεχνάω πράγματα. Μπαίνουμε σε ένα μαγαζί εκεί με ηλεκτρονικά, μπαίνουμε μέσα και έχουμε τις βαλίτσες μαζί. Και σε μια φάση πληρώνω εκεί πέρα, παίρνω κάτι, τραβάω μία από αυτές τις βαλίτσες. Κατασκοπικό θρίλερ είναι αυτό. Όχι, εσύ δεν πήρες τη βαλίτσα. Όχι, εγώ δεν πήρα τη βαλίτσα καθόλου. Δεν παίρνω καν τη βαλίτσα, ναι, συγγνώμη. Φεύγουμε από εκεί κανονικά και αυτά. Ο Άνδρου παίρνει μια βαλίτσα από εκεί, τη βαλίτσα του. Σχεδόν προσγειωνόμαστε. Ανοίγω πάνω. Όχι, ρε φίλε, λέω. Πράγματα μέσα, τα πάντα. Όλα μου τα πράγματα για την προετοιμασία. Τώρα 10-15 μέρες. Φωνάζω στον μπροστά του τη manager, του λέω να πάρουμε ένα τηλέφωνο, ξέρω που είναι ακριβώς η βαλίτσα, είναι εκεί. Κατεβάζει ο Άνδρου την τσάντα. Βάζει πάνω το τζάκι και μάλλον κάτι πήγε να πάρει από αυτά που ήθελε αυτός. Κάνει έτσι, κοιτάω. Πρώτο πράγμα ήταν ένα βαλιτσάκι δικό μου που είχα μέσα. Κοιτάω, με κοιτάει έτσι. Σωθήκαμε, λες. Εγώ ναι, έτοιμος να γελάσω τώρα, τι να κάνω, γιατί ο άλλος λέει «Είσαι ηλίθιος μου, είσαι ηλίθιος». Του λέω «Τι φταίω, ωραία, εντάξει, εγώ το ξέχασα, έπρεπε να πάρεις και εσύ». Όλοι οι άλλοι να έχουν, καταλαβαίνουν τι γίνεται. Ο Άνδρου θολωμένος, αλλά όλοι οι άλλοι τώρα να κρατιούνται έτσι, να δαγκώνονται.